τι έχω στα χέρια μου, τι κρατάω. Ρητορική ερώτηση, επειδή βλέπετε τι κρατάω. Είναι ο τρίτος τόμος του Popeye, ο οποίος κυκλοφορεί κανονικά επίσημα από τις 18 Ιανουαρίου του 2024. Κάθε φορά που βγαίνει νέος τόμος ο Popeye, λέω συνέχεια εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνω βίντεο, τα ίδια θα πω. Αλλά ο κάθε τόμος έχει και διαφορετικά πράγματα. Άρα γι' αυτό κάνω και βίντεο, γιατί ο καθένας έχει σημαντικά πράγματα και εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι ο τρίτος τόμος του Popeye με είχε προβληματίσει πολύ από την αρχή, όταν φτιάξαμε τη δομή. Αλλά σιγά σιγά να πούμε τι θα δούμε σήμερα. Θα δούμε ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα του τρίτου τόμου, τι κινήσεις κάναμε, τι ιστορίες περιέχει και να δείξουμε και αυτό εδώ πέρα λίγο. Αυτό δεν είναι Popeye, αυτό είναι Superman. Αλλά είναι και αυτό μια έκδοση από την ίδια εκδοτική, την οποία την επιμελήθηκα σε μεγάλο βαθμό. Θα μπορούσαμε να πούμε. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και θα πούμε και δύο λογάκια για αυτήν εδώ. Αλλά κυρίως για αυτό, για το Popeye. Λοιπόν, το μεγαλύτερο πρόβλημα που είχε το Popeye. Λοιπόν, πρώτα θα πούμε για το ιστορικό και μετά για τις ιστορίες αυτές καθ' αυτές. Όταν σπάσαμε τους τόμους και είπαμε ότι θα βγάλουμε αυτούς τους τόμους, αυτές τις ιστορίες σε αυτούς τους τόμους, εμείς είχαμε ξεκινήσει να βάζουμε τις έγχρωμες ιστορίες, αλλά κάποιες ιστορίες ήταν ασπρόμαυρες. Εμείς ξεκινήσαμε χρονολογικά και εδώ πέρα βλέπουμε ο τόμος αυτός είναι 1974 έως 1976. Οι ιστορίες αυτής της χρονολογίας, αυτών των χρονολογιών, οι περισσότερες ήταν ασπρόμαυρες. Άρα, εδώ πέρα τώρα ερχόταν ένα δίλημμα. Επειδή όλες οι ιστορίες πριν και μετά θα ήταν έγχρωμες, εδώ πέρα τι κάναμε. Θα βάζαμε τις ασπρόμαυρες ιστορίες στη μέση της σειράς, της χρονολογικής σειράς, ή θα βάζαμε τις ασπρόμαυρες αυτές τις ιστορίες στο τέλος και θα χαλούσαμε έτσι την χρονολογική σειρά. Υπήρχε ένα θέμα με αυτήν την έκδοση και με αυτό το τόμο και ύστερα από συνεννόηση και συζήτηση με τον εκδότη, τον Λεοκράτη Νομουδρά, αποφασίσαμε ότι μπορεί η εκδοτική να χρωματίσει η ίδια τις ιστορίες. Άρα, εν ολίγης, με να μην το πολυλογούμε, από τις 7 ιστορίες που περιλαμβάνονται στον τρίτο τόμο, οι 5 είναι χρωματισμένες από την γραφίστρια, την Τίνα Χελιώτη, η οποία είναι και αυτή που έχει κάνει το στήσιμο όλης της σειράς, τη γραφιστική δουλειά. Η ίδια χρωμάτισε και τις ιστορίες, τις 5 ιστορίες. Οι άλλες 2 είναι από την King Features. Γι' αυτό και έχουμε στα περιεχόμενα, ειδικά για αυτό το τόμο, και πεδίο για τον χρωματιστή, ώστε να βλέπει ο κόσμος και ο αναγνώστης από ποιον έγινε ο χρωματισμός στη μια ιστορία, άμα έχει γίνει από ξένους, από Αμερικάνους ή από εμάς, από Έλληνες. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό πάλι είναι ότι θα περίμενε κανείς ότι εφόσον μπαίνει η εκδοτική στην έξτρα διαδικασία να κάνει μια παραπάνω δουλειά, δηλαδή τον χρωματισμό, ότι θα κόστιζε και παραπάνω αυτός ο τόμος. Ή στην καλύτερη το ίδιο. Δεν έγινε αυτό. Από 22 ευρώ πήγε 19,90 η τιμή, η ονομαστική τιμή. Άρα μπορεί να βρεθεί ακόμα φθηνότερα, μπορεί να βρεθεί με το 10% που ισχύει γενικά σε πολλά βιβλιοπωλεία. Νομίζω βγαίνει στα 17,50 κάπου εκεί πέρα. Άρα είναι σημαντικά πιο φθηνός με πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια. Άρα πιστεύω ότι ζητάμε λιγότερα χρήματα και προσφέρουμε περισσότερα. Άρα αυτό είναι κάτι που με χαροποιεί. Και φυσικά το σημαντικότερο είναι ότι πλέον δεν υπάρχει πρόβλημα με την χρονολογική σειρά, επειδή θα πάει όλη η σειρά χρονολογικά. Αυτός ήταν ο λόγος που με προβλημάτιζε ο τρίτος τόμος και γι' αυτό, αν δείτε στο τέλος του δεύτερου τόμου, δεν ανέφερε τι ιστορίες θα έχει ο τρίτος, επειδή ακόμα δεν είχε ξεκαθαριστεί. Τώρα όμως ξεκαθαρίζεται και λέμε αναλυτικά ότι ο τέταρτος τόμος θα περιέχει τις χρονολογίες τάδε. Είναι όλη η σειρά χρονολογικά. Όσοι τόμοι θα βγάλουμε, θα βγουν χρονολογικά. Άρα πλέον δεν έχουμε 5 έγχρωμους και ένα ασπρόμαυρο, θα βγουν όλοι έγχρωμοι. Αυτό ήταν το σημαντικότερο αγκάθι αυτής της έκδοσης. Και τώρα σχετικά με τα άρθρα, με τα κείμενα. Επειδή κάθε φορά τα άρθρα τα γράφω όταν έχει ψιλοπάρει την ολοκληρωτική μορφή η έκδοση, για να ξέρω τι χρειάζεται. Το ψυχανέμιζω μέσα λίγο το τι ταιριάζει στον κάθε τόμο. Άρα εδώ πέρα βάλαμε ένα εξασέλιδο, νομίζω, που έχει αναλυτικά σύγκριση χρωματισμού με διάφορες εκδόσεις, κυρίως του Δραγούνι, από αυτά που γνωρίσαμε. Δηλαδή βλέπουμε πώς ήταν το ασπρόμαυρο, το κανονικό, το πρωτότυπο, το αμερικάνικο, πώς ήταν η εκδόση του Δραγούνι σε διαφορετικές χρονολογίες, μπορεί 1970, μπορεί 1990, και πώς είναι η καινούρια έκδοση, η δικιά μας, της οποίας ο χρωματισμός έγινε σύμφωνα με τα στάνταρ που έχει η King Features. Δηλαδή, πολλοί μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι υπάρχει κενός
χώρες, δεν χρωματίζουν τον τοίχο τον αφήνουν λευκό, αλλά χρωματίζουν τις γραμμές, τις κάνουν γαλάζιες, τις γραμμές κίνησης. Αυτά είναι τα στάνταρ, έτσι το κάναμε κι εμείς. Εδώ πέρα θα δείξω ένα παράδειγμα. Εδώ πέρα βλέπουμε τον χρωματισμό της King Feature Syndicate, δηλαδή των Αμερικάνικων, τον χρωματισμό που χρησιμοποιούν οι Αμερικάνοι σε αναδιανομές. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον χρωματισμό που χρησιμοποιούμε εμείς. Σχεδόν δεν φαίνεται, δεν μπορεί να καταλάβει κανείς ότι υπάρχει διαφορά, αλλά αυτός είναι και ο σκοπός. Εκεί θέλαμε να καταλήξουμε. Θέλουμε να γίνει ο χρωματισμός σύμφωνα με τα πρότυπα τα αμερικάνικα. Και όπως εγκαινιάσαμε και από τον προηγούμενο τόμο, κάποιες στήλες που ονομάζονται ο θίασος, επειδή όλοι οι χαρακτήρες του Popeye ανήκουν στο Thimble Theater, θα είναι ένας θίασος που και καλά υποκρίνονται διάφορους ρόλους. Έχουμε αναφέρει κάποιους χαρακτήρες. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι γράφουμε για τον παππού, για το πώς είναι κανονικά ο μπαμπάς του Popeye, γιατί ο παππούς δεν ονομάζεται παππούς κανονικά, ονομάζεται Papi στα αγγλικά, το οποίο Papi σημαίνει μπαμπάς, μπαμπάκας. Αλλά στις ελληνικές εκδόσεις, όταν τον πρωτογνωρίσαμε, το Papi το κάνανε παππού, γιατί βλέπανε παππού, ένα γέρο, Papi, τι, μπαμπά δεν πάει, παππού. Και έτσι τον ξέρουμε κι εμείς, άρα έτσι τον αφήσαμε. Όμως ο παππούς είναι ο μπαμπάς του Popeye. Και η γιαγιά δεν είναι η γυναίκα του. Η γιαγιά είναι η μαμά του παππού. Δηλαδή γίνεται ένα μπέρδεμα. Και γράφουμε εδώ πέρα αναλυτικά και για τον Castor Oil, τον αδερφό της Olive Oil, ο οποίος δεν πολύ εμφανίζεται. Αυτά, το ποιος χαρακτήρας θα εμφανιστεί σε ποιο άρθρο, εξαρτάται από την ιστορία. Άρα, εμείς εδώ πέρα είδαμε ότι κάνει την εμφάνισή του σε σημαντικό βαθμό ο παππούς και ο Castor Oil. Άρα, βάζουμε άρθρα αντίστοιχα για να καταλάβει ο κόσμος ποιοι είναι αυτοί οι χαρακτήρες, από πού προέρχονται και πώς καταλήξανε. Να αναφέρουμε τώρα για αυτά τα άρθρα ότι επιστρατεύσαμε, εντάξει, όχι γνώσεις μόνο δικές μας, αλλά το έχω ξαναδείξει αυτό το βιβλίο. Αυτό είναι από τον ίδιο τον Σάγκεντορφ, τον δημιουργό του Popeye που βάζουμε σε αυτούς τους τόμους, και έχει διάφορες πληροφορίες. Έχει βγει αυτός ο τόμος για τα 50 χρόνια και γράφει πάρα πολλές πληροφορίες. Εμείς κρατάμε εδώ πέρα τις σημαντικότερες και τις βάζουμε στον τόμο για να τις διαβάζουν οι Έλληνες αναγνώστες. Όμως αυτή η έκδοση έχει λάθη και επίσης έχει και παραλήψεις. Για παράδειγμα, στον παππού έχει εδώ πέρα ο Σάγκεντορφ έναν τομέα που λέει για τον παππού, ποιος ήταν κτλ. Και λέει: θυμάμαι ότι σε κάποιες ιστορίες είχε γίνει αυτό. Αλλά δεν τις δείχνει εδώ και δεν λέει καν ποιες είναι. Και μπορεί να μην είναι καν δικές του, μπορεί να είναι από προηγούμενους δημιουργούς. Και επειδή η αλήθεια είναι ότι έχω λιώσει όλη την ιστορία, όχι όλη όσο θα ήθελα, αλλά σημαντικό κομμάτι της ιστορίας του Popeye, ήξερα σε ποιες ιστορίες αναφέρεται. Άρα, ύστερα από την κατάλληλη έρευνα, βρήκαμε τα αντίστοιχα καρέ, τα βάλαμε εδώ πέρα και βλέπουμε ότι ο Έλληνας αναγνώστης στο δικό μας άρθρο διαβάζει όχι μόνο το τι έλεγε ο Σάγκεντορφ, αλλά βλέπει και κάποια χαρακτηριστικά καρέ από αυτές τις ιστορίες, ώστε να καταλάβει ακόμα καλύτερα το τι ακριβώς εννοούσε ο σχεδιαστής του Popeye. Αυτά νομίζω για το ιστορικό. Έχουμε κάτι άλλο πριν πάμε στις ιστορίες? Νομίζω όχι, δεν έχουμε. Ή τέλος πάντων δεν έχουμε κάτι που να μου έρχεται στο μυαλό αυτή τη στιγμή. Άρα να δούμε λίγο τις ιστορίες. Οι ιστορίες. Για ποιο λόγο τώρα? Ωραία. Πάμε στον Σπανακίτη. Αυτό έχει ονομαστεί παλιά από τον Δραγωνή ως Σπανακοκάρβουνο, ο Σπανακίτης. Έτσι το ονομάσαμε εμείς. Αυτή η ιστορία βλέπουμε ότι ξεκινάει και λέει, βλέπουμε ότι φεύγουν από έναν βασιλιά. Και τι γίνεται εδώ πέρα? Έτσι ξεκινάει η ιστορία, άρα κάτι έχει γίνει πριν. Τι είχε γίνει πριν? Πριν, οι ιστορίες που αναφέρουν το τι είχε γίνει πριν ήταν ασπρόμαυρες. Άρα αυτός ήταν ένας λόγος που πήραμε την απόφαση να τις χρωματίσουμε. Γιατί δεν μπορούσαμε να βάλουμε ούτε τις έγχρωμες, ούτε τις ασπρόμαυρες, αλλά ούτε και τις έγχρωμες, επειδή δεν ήταν αυτοτελείς. Βασικά είναι αυτοτελείς σαν ιστορίες, αλλά αφήνουν ένα κενό. Άρα ξεκινάμε από την αρχή και βλέπουμε για τον παππού, μια δουλειά για τον παππού. Ότι ο Popeye ψάχνει να βρει δουλειά στον παππού, επειδή ο παππούς ζητάει συνέχεια χαρτζηλίκια και κανείς δεν του δίνει χαρτζηλίκι, κυρίως ο Popeye δηλαδή, επειδή το ξοδεύει όλο. Και ο παππούς για αυτό το λόγο τους εγκαταλείπει και βλέπουμε ότι γίνεται βασιλιάς στην Σπανακοβία για κάποιον λόγο. Και όλο αυτό καταλήγει στην δεύτερη ιστορία, στην οποία ο Popeye πλέον είναι βασιλιάς. Και δείχνει πως ο Popeye και πως βασικά αυτό παίζει γενικά με κοινωνικά φαινόμενα και στερεότυπα, όπως έχουμε μάθει ήδη. Δείχνει ότι ακόμα και ο Popeye θα μπορούσε, εφόσον του δοθεί εξουσία, να γίνει τύραννος. Και βλέπουμε με χιουμοριστικό τρόπο, πάντα μέσω της υπερβολής, πώς αυτό μπορεί να αλλάζει τον ψυχισμό του κάθε ανθρώπου. Και βλέπουμε ότι χάνει την σχέση του με την Olive, με τον Ρεβιθούλη, με την οικογένειά του κτλ.
όλα αυτά μέχρι να τελειώσει η ιστορία. Και αυτή η ιστορία οδηγεί στην αρχή του Σπανακίτη. Έτσι βλέπουμε αναλυτικά όχι μία μεμονωμένη ιστορία, βλέπουμε όλο το ιστορικό όπως θα έπρεπε να το δει ο αναγνώστης, από την αρχή μέχρι το τέλος. Και εδώ πέρα ξεκινάει η νέα ιστορία, ο Σπανακίτης, το οποίο είναι ένα κάρβουνο από συμπυκνωμένο σπανάκι, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό καύσιμο και απειλεί την βιομηχανία του πετρελαίου, την οποία διαχειρίζεται προφανώς η μάγισσα. Και μια ωραία αστή ιστορία με τους στριμμένους. Οι στριμμένοι είναι μια φυλή, πώς είναι η χθόνη και η πόγη που έχει ο Καρλ Μπάρξ. Αυτή είναι άλλη φυλή, τελείως διαφορετική. Είναι μια φυλή προϊστορικών ανθρώπων που έχουν μείνει στη γη για 1 εκατομμύριο χρόνια και δεν γουστάρουν τον ήλιο, δεν θέλουν να βλέπουν τον ήλιο. Όμως ο Ποπάι τους εμποδίζει από το να καταστρέψουν τον ήλιο. Άρα θέλουν να καταστρέψουν και τον ήλιο και τον Ποπάι. Είναι κάποιες ιστορίες που έχουν κοινωνικούς προβληματισμούς. Αυτή είναι απλά μια ιστορία χιουμοριστική, γιατί χρειάζονται και αυτές. Και φυσικά δεν μπορούμε να αφήσουμε απ' έξω την κύρια ιστορία, το πλάσμα της διπλανής πόρτας που έχει στο εξώφυλλο. Είναι η κύρια ιστορία για μένα σε αυτόν τον τόμο. Αυτή την είχα διαβάσει όταν ήμουν πιτσιρίκι, πρέπει να πούμε σε μεγάλο Ποπάι, μεγάλου μεγέθους, του Δραγούνι, που ήταν ένα βαμπύρ, ένας βρικόλακας που ήταν χορτοφάγος όμως. Και όποτε έβλεπε αίμα, λιποθυμούσε. Και μου είχε κάνει πολύ εντύπωση σαν παιδί. Χάρηκα πάρα πολύ που τη βρήκαμε. Είναι από τις ιστορίες που χρωματίσαμε εμείς. Κανονικά δεν θα ήταν να μπει. Και χαίρομαι διπλά που μπήκε, επειδή μου αρέσει υπερβολικά. Και αυτή η ιστορία καταλήγει πάλι σε μια άλλη ιστορία, ονόματι Προεδρίνα. Όπου η Όλιβ γίνεται πρόεδρος επειδή θέλουν τα γκουν, η φυλή αυτή των γκουν που είδαμε στον προηγούμενο τόμο. Θέλουν έναν πρόεδρο και θέλουν την Όλιβ για κάποιο λόγο. Εμείς δεν ξέρουμε τον λόγο, όμως βλέπουμε το πώς ένας απλός άνθρωπος, εάν υπάρχουν συμφέροντα, μπορεί να γίνει πρόεδρος, να αποκτήσει εξουσία, να γίνει μαριονέτα, να πάρουν τα μυαλά του αέρα, να δίνει υποσχέσεις. Γενικά είναι μια πολύ ωραία ιστορία. Πολύ ωραία ιστορία που όσο πιο μεγάλος είσαι, τόσο πιο πολύ την εκτιμάς. Είπαμε, είναι οι ρηχές ιστορίες και είναι και αυτές που έχουν κάποια νοήματα από πίσω. Αυτή έχει πολύ ωραία σκηνικά, τα οποία είναι και για γέλια, είναι και για κλάματα ταυτόχρονα. Το πώς κάποιος είναι διατεθειμένος να θυσιάσει τα πάντα προκειμένου να πάρει εξουσία, μια εξουσία όμως την οποία δεν ξέρει για ποιο λόγο τη χρειάζεται και τι μπορεί να προσφέρει με αυτήν. Και μια και φτάσαμε στο τέλος, να πούμε και τη τελευταία, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι ότι η Όλιβ αποσύρεται από τη ζωή, σταματάει τα πάντα και μπαίνει σε ένα κουτί. Και θέλει να ζει μέσα σε αυτό το κουτί. Επειδή μέσα σε αυτό το κουτί έχει τα πάντα. Είναι με τον μόνο άνθρωπο που μετράει, έχει βαρεθεί να κάνει δουλειές του σπιτιού, έχει βαρεθεί να έχει υποχρεώσεις, δεν μπορεί να αντέξει άλλο την κοινωνική ζωή και αποσύρεται. Και εντάξει, φυσικά δεν μπορούσε να μείνει εδώ. Όμως βλέπουμε τι σκέφτηκε ο Ποπάι, διάφορους τρόπους να την κάνει να βγει. Για ποιο λόγο αξίζει να είσαι έξω από το κουτί και να μην ζήσεις σε ένα κουτί και να είσαι στην υπόλοιπη κοινωνία. Και γενικά είναι μια πολύ ωραία και όμορφη ιστοριούλα. Κατάλληλη νομίζω για να κλείσει τον τόμο. Γιατί ήμασταν όλοι πτώματα όταν το τελειώσαμε. Ήταν η καταλληλότερη ιστορία. Αυτά με λίγα λόγια. Νομίζω ότι τα είπαμε τα σημαντικότερα για το Ποπάι. Σίγουρα θα είναι πράγματα που έχω ξεχάσει, αλλά δεν πειράζει. Να πούμε δύο λόγια και για το Σούπερμαν τώρα. Έτσι απλά περιληπτικά. Αυτό τι είναι? Ένα Σούπερμαν, προφανώς. Είναι όμως ταυτόχρονα η πρώτη συνεργασία της εκδοτικής, της μικρός σειράς, με την DC. Την ιστορία που έχει την εκδοτική, την αμερικάνικη που έχει Superman, Batman, Flash, Aquaman κτλ. Wonder Woman. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνει έκδοση, πρώτη φορά που συνεργάζεται η εκδοτική με την DC και αυτό είναι ένα από τα origin του Superman. Δηλαδή δείχνει την προέλευση του ήρωα. Υπάρχουν αρκετές τέτοιες ιστορίες και πολλοί μπορεί να την έχουν βαρεθεί αυτή τη διαδικασία να δείχνουν συνέχεια την προέλευση του Superman και δικαίως. Αλλά είναι πολύ καλή ιστορία. Από πολύ καλό σεναριογράφο. Ο Marv Wolfman είναι αυτός που έκανε το Crisis on Infinite Earths, που είναι το πρώτο μεγάλο crossover της DC όταν είχαν φτιάξει πάρα πολλά σύμπαντα. Ενώσανε όλες τις γιες σε μία και κρατήσανε διαφορετικό χαρακτήρα από διαφορετική γη και κάνανε έτσι, τα σουλουπώσανε και τα μάζεψανε. Αυτό ήταν πολύ καλή ιστορία. Άσχετα αν μετά ξέφυγε το πράγμα. Αλλά αυτός ήταν που το έκανε ο Marv Wolfman και ο Claudio Castellini είναι. Το βλέπουμε το σχέδιο, είναι αυτός. Είναι πάρα πολύ καλός στο σχέδιο. Εδώ είμαστε το ίδιο team με το Popeye, με τη διαφορά ότι στο Superman δεν φτιάξαμε δική μας σειρά. Αυτό βασίζεται στην αμερικάνικη deluxe έκδοση. Εμείς πήραμε όλη την έκδοση όπως ήταν. Αυτό ήταν η ιδέα του Γαβρίλη του Τομπαλίδη, ο οποίος έκανε και την μετάφραση. Εγώ σου λούποσα το μέσα, το εσωτερικό,
Το οποίο τώρα κανείς τι σύλλογο θέλει, τι είναι αυτό. Επειδή κρατήσαμε τα έξτρα, αυτό από τις 188 σελίδες, η 100 περίπου είναι ιστορία, οι 88 είναι έξτρα, τα οποία ας πούμε ότι συνέβαλα στο να μην κοπεί κάτι, στο να μπουν όλα βασικά. Και υπάρχει αναλυτικά το στάδιο της ιστορίας. Δηλαδή, από ποια στάδια περνάει η ιστορία, από την βασική ιδέα, μετά πώς αυτή την βασική ιδέα την πλασάρεις στο να δημιουργηθεί, μετά τι αλλάζεις, γιατί αλλάζουν κάποια πράγματα, λέει αναλυτικά ποιες ήταν οι αρχικές σκέψεις και τι άλλαξε, μετά το script, το οποίο είναι οι διάλογοι κανονικά σε μορφή κειμένου, μετά όλα το σχέδιασε διάφανα χαρτί, μετά τα μολύβια, τα μελάνια, βλέπουμε εδώ πέρα πώς κάποια στάδια, τα χρώματα, υπάρχουν διαφορές με προηγούμενες εκδόσεις και γενικά πώς κατέληξε η ιστορία από τη σκέψη σε αυτήν την έκδοση. Και ήταν μια δύσκολη έκδοση, όχι μόνο από τεχνικής άποψης που είχε και εδώ πολλά τεχνικά ζητήματα, αλλά και άποψη λεπτομέρειας. Για παράδειγμα, εσύ μπορεί να έχεις μεταφράσει κάτι για ένα μπαλουνάκι που μπορεί να λέει ο Κλάρκ. Όμως αυτό το μπαλουνάκι μπορεί να έχει ένα τυπογραφικό λάθος ή ένα νοηματικό λάθος ή να μην χωράει στο μπαλουνάκι, άρα πρέπει να ξαναφτιαχτεί. Αυτό δεν μπορεί να φτιαχτεί μόνο στο μπαλουνάκι, πρέπει να φτιαχτεί και στο κείμενο από πίσω. Που γράφει αναλυτικά το script, το σενάριο. Άρα πρέπει να κοιτάς να αλλάζεις πολλά πράγματα σε δύο σημεία και άμα είναι και η ονομασία, ορολογία κτλ. Πρέπει να τα αλλάζεις σε πολλά σημεία, άρα πρέπει να έχει γίνει οργάνωση από πριν. Τέλος πάντων, γίνανε όλα αυτά. Νομίζω βγήκε πολύ καλό το αποτέλεσμα. Και άλλο ένα που το βλέπω τώρα εδώ, και εντάξει, γιατί να μην το αναφέρουμε, είναι ότι αυτές οι ιστορίες φτιάχνονται για αμερικάνικα τεύχη, τα οποία όταν τα ανοίγεις είναι με καρφίτσα, με το συνδετήρα που λέμε. Όταν τα ανοίγεις τα βλέπεις ολόκληρα, δεν χάνεται κάτι στη ράχη. Και επίσης όταν βγήκε στην Αμερική, βγήκε πάλι σε σκληρόδετη έκδοση, η οποία μπορούσε να ανοίξει και να μην χάνεις κάτι από τη ράχη. Εμείς όμως δεν θα το βγάζαμε ραμμένο και σκληρόδετο, εμείς θα το βγάζαμε με κόλλα και ράχη. Το οποίο σημαίνει ότι θα υπάρχει μεγάλο κενό και θα χάνονται τα spread, δεν θα φαίνονται καλά και δεν θα χάνονται διάλογοι. Και το διαχειριστήκαμε και αυτό καλά, αφήσαμε κάποιο κενό και νομίζω ότι βγαίνει πολύ ωραία, πολύ όμορφα. Τεχνικά ζητήματα, αλλά εντάξει, γιατί όχι, γιατί να μην τα αναφέρουμε αφού τα βλέπουμε. Εντάξει, για όποιον ενδιαφέρεται, τα λέμε για να υπάρχουν. Αυτά νομίζω. Εντάξει, δεν με βλέπετε συχνά σε βίντεο, αλλά θα με βλέπετε από εδώ και πέρα ακόμα πιο συχνά, σταδιακά, σιγά σιγά σε τέτοιες εκδόσεις. Στα credits έντυπων εκδόσεων με comics. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Νομίζω όχι. Να πούμε για τα σημεία πώλησης που το βρίσκεται. Αν πάτε στο site του Μικρού Ήρωα, πάνω υπάρχει μια λίστα που δείχνει τις εκδόσεις του μήνα σε ποια σημεία αναλυτικά έχουν πάει. Σε ψιλικατζίδικα, σε περίπτερα, σε βιβλιοπωλεία, σε κομιξάδικα κτλ. Δείτε και το παίρνετε από όπου θέλετε. Έχει κυκλοφορήσει σε περίπτερα. Δυστυχώς όχι σε πάρα πολλά, γιατί αυτό είναι ένα γενικό θέμα των περίπτερων, το οποίο ας μην το αναλύσουμε τώρα. Αυτό μπορεί να πιάσει ένα ολόκληρο άλλο βίντεο, το οποίο δεν είναι άσχημη ιδέα τώρα που το σκέφτομαι. Να την γράψουμε. Για ποιο λόγο μειώνονται τα περίπτερα. Τέλος πάντων, βγήκε το Popeye. Ελπίζω να σας αρέσει. Κυκλοφορεί. Όποιος το πάρει, πείτε μου που σας φάνηκε. Αυτά. Και πάμε για το τέταρτο τόμο τώρα.